Η Nokia κάποτε ήταν ο αδιαμφισβήτητος ηγέτης της παγκόσμιας αγοράς κινητών τηλεφώνων. Μια εταιρεία που ξεκίνησε πριν από περισσότερο από έναν αιώνα και εξελίχθηκε σε σύμβολο τεχνολογικής καινοτομίας. Από τα δημοφιλή κινητά της δεκαετίας του 2000 μέχρι τα ανθεκτικά μοντέλα που έγιναν θρύλος, η Nokia κατάφερε να καθορίσει μια ολόκληρη εποχή επικοινωνίας. Ωστόσο, ενώ ο κόσμος περνούσε στη νέα εποχή των smartphones, η Nokia δυσκολεύτηκε να προσαρμοστεί. Η επιμονή της στο δικό της λειτουργικό σύστημα, το Symbian, αποδείχθηκε καθοριστικό λάθος. Την ίδια στιγμή, η Apple και η Google παρουσίαζαν σύγχρονα, ευέλικτα οικοσυστήματα που γρήγορα κέρδισαν το ενδιαφέρον των χρηστών και των προγραμματιστών. Η Nokia προσπάθησε να ανακάμψει μέσω συνεργασίας με τη Microsoft και τη σειρά Lumia. Παρόλο που τα τηλέφωνα ήταν καλοσχεδιασμένα, η αγορά είχε ήδη προχωρήσει. Το 2013 η εταιρεία πούλησε το τμήμα κινητής τηλεφωνίας στη Microsoft, σηματοδοτώντας το τέλος μιας εποχής. Ήταν η στιγμή που ένα από τα μεγαλύτερα τεχνολογικά ονόματα στον κόσμο έχασε την κυριαρχία του. Σήμερα, η Nokia συνεχίζει την πορεία της σε νέους τεχνολογικούς τομείς, όπως τα δίκτυα και οι τηλεπικοινωνίες. Όμως η ιστορία της παραμένει ένα από τα πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα για το πόσο γρήγορα μπορεί να αλλάξει ο κόσμος της τεχνολογίας.